Ο δείκτης γύρισε σε 751 μονάδες και βέβαια διέγραψε πολλά από τα κέρδη τα οποία είχε καταγράψει στο τελευταίο διάστημα, αφού είχε ξεπεράσει και τις 820 μονάδες. Πάμε να δούμε όμως αυτή την έρευνα της ΓΕΣΕΒΕ, η οποία αποτελεί ένα πραγματικό εφιάλτη. Δανείζομαι από το Capital.gr μπροστά σε νέα καταιγίδα λουκέτων και απολύσεων που απειλεί να αφανίσει από την αγορά 180.000 μικρομεσαίες επιχειρήσεις και να εξωθήσει εκτός εργασίας μέχρι και 240.000 εργαζομένους και αυτοαπασχολωμένους. Βρίσκεται η πραγματική οικονομία, σύμφωνα με την εξαμηνία έρευνα του Ινστιτούτου Μικρών Επιχειρήσεων της ΓΕΣΕΒΕ, που σκιαγραφεί τις τάσεις του οικονομικού κλίματος στην αφετηρία της νέας χρονιάς. Έχουμε στη γραμμή μας τον κύριο Βασίλη Κορκίδη, τον πρόεδρο των εμπόρων. Κύριε Κορκίδη, καλησπέρα. Καλησπέρα κύριε Μπουσμπουρέλη. Λοιπόν, βλέπουμε ότι δεν πρόλαβε να υπάρξει η απόφαση του Eurogroup, η θετική εν πρώτης, που κρατάει την οικονομία μας μέσα στο ευρώ και μας εξασφαλίζει τουλάχιστον προς το παρόν από τη χρεοκοπία. Μία έρευνα της ΓΕΣΕΒΕ δείχνει πόσο δύσκολα είναι τα πράγματα στην αγορά. Σας ακούμε. Ναι, είναι πραγματικότητα. Η έρευνα της ΓΕΣΕΒΕ, του Ινστιτούτου Μικρών Επιχειρήσεων, αποτυπώνει την πραγματικότητα και την δύσκολη κατάσταση που βρίσκεται η αγορά. Πραγματικά τα νούμερα είναι τρομακτικά. Νομίζω ότι δεν χρειάζονται περαιτέρω ανάλυσης. Θα σας πω ότι αυτή τη στιγμή το σύνολο των μικρομεσαίων επιχειρήσεων και των μεγάλων επιχειρήσεων στη χώρα μας χρωστάει περίπου 1 ΕΠ, δηλαδή 193 δισεκατομμύρια ευρώ, εκ των οποίων τα 135 και κάτι είναι οφειλές προς τις τράπεζες και υπάρχουν από εκεί πέρα ληξιπρόθεσμες οφειλές στην εφορία, στο ΙΚΑ, στο ασφαλιστικό μας ταμείο, υποχρεώσεις στις ΔΕΚΟ που φτάνουν σε αυτό το ποσό που είναι της θεόρατο, θα έλεγα, για τις σημερινές δυνατότητες της αγοράς. Όμως, κύριε Μπουσμπουρέλη, επειδή εσείς είστε αισιόδοξος και θέλουμε να είμαστε κι εμείς, αυτό το οποίο θα κάνουμε είναι να ξεκινήσουμε μια εκστρατεία πλέον ξεκινώντας από την Ευρώπη, από τις Βρυξέλλες, και θα την διευρύνουμε διεθνώς σε όλες τις αγορές δηλαδή που συνεργάζεται η χώρα μας, με τον τίτλο «Σκέψου την Ελλάδα, εμπιστεύσου το ελληνικό εμπόριο, την ελληνική επιχειρηματικότητα». Και βεβαίως κατ' επέκταση τους Έλληνες επιχειρηματίες, οι οποίοι μέχρι σήμερα έχουν χτίσει ένα πολύ καλό όνομα στην αγορά. Θα σας πω ενδεικτικά ότι την τριετία της κρίσης μπορέσαμε να ανταπεξέλθουμε σε υποχρεώσεις ύψους 141 δισεκατομμυρίων ευρώ, που ήταν το σύνολο των εισαγωγών μας, και επίσης να αυξήσουμε τις εξαγωγές κατά 17% σε αξία, δηλαδή να φέρουμε συνάλλαγμα στη χώρα μας. Ξεκινάμε λοιπόν στις Βρυξέλλες μια σειρά επαφών με τους προέδρους των μικρομεσαίων, με τη Eurocommerce, με Έλληνες και ξένους ευρωβουλευτές, ακόμα και με φορείς, αν θέλετε, εγκυοδοσίας σε στυλ Τέμπε, Τεάν και τα λοιπά που υπάρχουν στην Ευρώπη, προσπαθώντας αν θέλετε, να τους πείσουμε ότι πρέπει να αποκατασταθεί η εμπορική πίστη στην μικρομεσαία επιχείρηση από τους οίκους του εξωτερικού. Γνωρίζετε πολύ καλά ότι εδώ και ένα χρόνο περίπου έχουν αλλάξει πάρα πολύ οι συνθήκες πίστοσης. Αναγκαζόμαστε να πληρώνουμε με προέμβασμα. Η ρευστότητα στην αγορά είναι ελάχιστη, οπότε είναι θέμα χρόνου πλέον να μην μπορούμε να ανταποκριθούμε σε τέτοιους όρους πληρωμής. Εμείς πάμε λοιπόν με στοιχεία, με πίνακες, με τεκμηριωμένες, αν θέλετε, θέσεις, και θα προσπαθήσουμε να αναδείξουμε την αναπτυξιακή δυναμική που έχει η επιχειρηματικότητα και ο ιδιωτικός τομέας. Γιατί ο ιδιωτικός τομέας είναι αυτός που καλείται σήμερα να πληρώσει και τις δικές του υποχρεώσεις, αλλά και το δημόσιο χρέος. Μάλιστα. Τώρα, κύριε Κορκίδη, πάμε να δούμε λίγο το μνημόνιο. Το μνημόνιο μας κρατάει μέσα στο ευρώ, μας εξασφαλίζει κάποια χρηματοδότηση. Εσείς τι άλλο θέλετε αυτή τη στιγμή από την πολιτική ηγεσία να κάνει μέσα σε αυτά τα πλαίσια, ώστε να μπορέσει και η οικονομία να ανακάμψει? Διότι εάν δεν ανακάμψει η οικονομία και δεν επιτύχει ρυθμούς, μέσο ρυθμό 2,2% μέχρι το 2020, τότε βεβαίως το χρέος θα ξαναπάει στο 150%. Έχετε απόλυτο δίκιο. Αυτό ακριβώς θέλουμε και εμείς από το νέο μνημόνιο, αν θέλετε, και την εφαρμογή του ιδιαίτερα από την πολιτική ηγεσία και την Τρόικα και όλη την επιτήρηση την οποία θα έχουμε πλέον για τις εγγύησεις τις οποίες δώσαμε, είναι να υπάρξει μεγαλύτερη αναφορά και πράξη στο
ρυθμό της ανάπτυξης, στην πραγματική οικονομία, δηλαδή αυτά τα 50 δις τα οποία θα πάρουν οι τράπεζες, ξεκίνησαν από 30, φτάσαν 50 δις, να περάσει κάτι στην πραγματική οικονομία. Έχουμε 2 χρόνια περίπου να δούμε δάνεια να δίνονται σε υγιείς επιχειρήσεις, είτε υπό μορφή, αν θέλετε, κεφαλαίου κίνησης, είτε και ανάπτυξης. Αυτό το οποίο θα προσπαθήσουμε και στις Βρυξέλλες είναι να δώσουμε μία άλλη μορφή, αν θέλετε, στο ΕΣΠΑ. Δηλαδή, το ΕΣΠΑ ξέρουμε ότι είναι ένα αναπτυξιακό πρόγραμμα. Όμως δεν μπορεί να υπάρξει ανάπτυξη αν πρώτα δεν επιβιώσουμε, δεν σταθεροποιήσουμε την κατάσταση στη χώρα μας, δεν πάμε στην ανάκαμψη για να πάμε στην ανάπτυξη. Οπότε είναι κρίμα 16 δις να λιμνάζουν και να κλείνουν καθημερινώς επιχειρήσεις. Κλείνουν περίπου 4.000 επιχειρήσεις το μήνα. Λοιπόν, καταλαβαίνετε πόσες θέσεις εργασίας χάνονται, τα γνωρίζετε πολύ καλύτερα και από μένα. Και αυτό που είπατε, ότι μόνο έτσι θα είναι βιώσιμο το ελληνικό χρέος, γιατί το 2020, αντί να μειωθεί στο 120%, θα ξαναπάει στο 160%, εάν η ύφεση συνεχιστεί με τους ίδιους ρυθμούς. Πρέπει λοιπόν κάτι να κάνουμε, να ανατρέψουμε αυτή την κατάσταση. Πρέπει να αποκαταστήσουμε την εμπορική μας πίστη, την εμπιστοσύνη μας προς το εξωτερικό, τουλάχιστον ως ιδιωτικός τομέας, ως επιχειρηματικότητα και ως, αν θέλετε, ελληνικό δαιμόνιο το οποίο φημιζόμαστε ότι διαθέτουμε. Ξένα κεφάλαια, κύριε Κορκίδη, πώς θα τα πείσουμε να έρθουν? Πρώτα θα πρέπει να πείσουμε τα ελληνικά κεφάλαια να επιστρέψουν. Θα πρέπει, νομίζω, να επενδύσουμε. Δεν μπορούμε να έχουμε απέτηση να έρθουν μεγάλες επενδύσεις στη χώρα μας. Πρέπει σιγά σιγά εμείς να αρχίσουμε να αναπτύσσουμε τις επιχειρήσεις μας, ώστε να τους προσελκύσουμε. Το πώς θα έρθουν οι επενδύσεις όμως και τα ξένα κεφάλαια είναι χρειάζεται μόνο μία, αν θέλετε, ενέργεια. Ένα απλό, δίκαιο, σταθερό φορολογικό σύστημα. Δεν μπορεί να μας κατατάσσουν εργασιακά στα Βαλκάνια, φορολογικά στις πλούσιες χώρες της Βόρειας Ευρώπης και κοινωνικά στις αφρικανικές και ασιατικές χώρες. Νομίζω 3 μέτρα και 3 σταθμά δεν μπορούν να υπάρχουν. Αυτό το οποίο θα κάνουμε επίσης, και μάλιστα χθες είχα μια συζήτηση με την Ομοσπονδία Εργαζομένων στο κλάδο μας, είναι ότι πρέπει να δουλέψουμε όλοι πάρα πολύ στο τρίπτυχο, αν θέλετε, εισόδημα ή μισθός, τιμές στην αγορά και φορολογία. Αυτά τα τρία είναι σε Για τη φορολογία θέλετε να γίνετε λίγο πιο συγκεκριμένος? Βεβαίως, πρώτα απ' όλα θα πρέπει να μειωθούν οι συντελεστές του ΦΠΑ. Το 19 και 9% από το 23 και 13 νομίζω ότι είναι μια κίνηση που μπορεί να γίνει άμεσα με αντίστοιχα εισπρακτικό ισοδύναμο. Το δεύτερο, δεν μπορεί να φορολογούμαστε με 48% κύριε Μπουρέλη. Και πολλές επιχειρήσεις και με 53% όταν οι ανταγωνιστικές μας χώρες... Και βεβαίως και οι προκαταβολές παίζουν ρόλο σε μια τόσο κακή συγκυρία. Δεν είναι προκαταβολές, αλλά πληρώνουμε 10 έκτακτους και αναδρομικούς φόρους. Πληρώνουμε της τελευταίας τριετίας φόρους για έσοδα τα οποία δεν υπάρχουν. Φόρους πληρώνεις όταν έχεις κέρδη. Σου φορολογούν το σπίτι σου, το μαγαζί σου, το οποίο δεν σου αποδίδει τίποτα. Καλείσαι κάθε χρόνο να το ξαναγοράσεις. Πόσο μπορεί να αντέξει κανείς? Μάλιστα. Είναι ένα θέμα αυτό. Τώρα πάμε να δούμε λίγο το θέμα της χρηματοδότησης. Αισθάνεστε ότι η υπόθεση της επανακεφαλαιοποίησης των τραπεζών θα βοηθήσει τελικά την αγορά, θα επαναφέρει ρευστότητα στην αγορά, γιατί αυτό είναι το κύριο ζητούμενο? Ακριβώς, νομίζω και εγώ αυτό είναι το ζητούμενο και αυτός είναι ο στόχος. Από εκεί και πέρα θέλουμε να πιστεύουμε ότι έτσι θα γίνει και έτσι πρέπει να γίνει, εάν θέλουμε να ξεπλήσουμε από αυτή τη λάσπη της ύφεσης. Διαφορετικά, εάν τα κάνουμε όλα για να σωθεί το τραπεζικό σύστημα μόνο, να σωθούν οι δανειστές μας και η Ευρωζώνη, νομίζω ότι θα είναι δωρονάδωρο, τουλάχιστον για τις θυσίες που έχουμε κάνει την τελευταία διετία. Εμείς θέλουμε να είμαστε αισιόδοξοι. Απλώς έχουμε τρέξει τόσους πολλούς μαραθώνιους αυτό το διάστημα που έχουμε εξαντληθεί. Δύσκολα στεκόμαστε πια στα πόδια μας. Γι' αυτό αναδεικνύει και η έρευνα της ΓΕΣΕΒΕ και νομίζω ότι είναι πάρα πολύ αναλυτική. Μιλάει για πάρα πολλά πράγματα μέχρι για τις μεταχρονοποιημένες επιταγές, το πόσο ο κόσμος πιστεύει, πόσος κόσμος και πιστεύει ότι θα μπορέσουμε να το ξεπεράσουμε. Εμείς θέλουμε πραγματικά να πάρουμε τις καλές πλευρές αυτής του νέου μνημονίου, της διάσωσης, αν θέλετε, της ελληνικής οικονομίας και να το χρησιμοποιήσουμε, να το αναπτύξουμε, να το εκμεταλλευτούμε, να ξεκολλήσουμε πλέον από αυτή την μιζέρια, από αυτή την κατραγύλα που δεν μπαίνει φρένο, όπως είπε και ο κ. Γλεζάκος νωρίτερα. Πάντως η Τρόικα δεν δείχνει να ακούει τις προτάσεις σας και αυτά τα οποία προσπαθήσατε να τις πείτε όσον αφορά και το συνδυασμό με την απασχόληση, έτσι?
Ναι, αυτό είναι γεγονός ότι εκεί τηθήκαμε κατά κράτος, νομίζω, όχι μόνο οι κοινωνικοί εταίροι. Δεν έλαβε υπόψη της ούτε το Υπουργείο Εργασίας, ούτε την ελληνική κυβέρνηση, ούτε την ελληνική κοινωνία. Η Τρόικα έχει μια συνταγή. Δυστυχώς δεν την εμπιστευόμαστε αυτή τη συνταγή. Δύσκολα θα την αλλάξουμε βέβαια. Αλλά σας είπα ότι εμείς θα προσπαθήσουμε τουλάχιστον να το παλέψουμε εσωτερικά με την εφαρμογή ουσιαστικά του νέου μνημονίου, ώστε να μπορέσουμε να έχουμε μια ελπίδα ανάπτυξης. Δηλαδή αυτό το αναπτυξιακό στοιχείο είναι απαραίτητο. Εάν έκανε ένα πείραμα, το ελληνικό πείραμα το ονόμασε το Πανεπιστήμιο Αθηνών και άλλαξε, κράτησε όλες τις παραμέτρους και τους δείκτες σταθερούς και άλλαξε μόνο αυτό που είπατε κι εσείς, τους δείκτες ανάπτυξης. Και ξαφνικά βρέθηκε η Ελλάδα να είναι πιο ανταγωνιστική, να έχει καλύτερο δείκτη ανταγωνιστικότητας από τη Γερμανία. Αυτό λέει πολλά. Νομίζω ότι από αυτό μπορούν να καταλάβουν πάρα πολλά πράγματα. Δεν ξέρω γιατί μας οδηγούν σε αυτά τα χαμηλά επίπεδα οικονομίας. Το ΑΕΠ μας θα είναι 212 δις. Όσο μειώνεται το ΑΕΠ, όλοι οι δείκτες μας θα είναι αρνητικοί. Μάλιστα. Κύριε Κορκίδη, να σε ευχαριστήσουμε στο σημείο αυτό για τη σημερινή συμμετοχή σας. Κύριε Πουρέλη, να είστε καλά. Καλό απόγευμα. Στο Blue Sky Economy. Και βεβαίως πάμε σιγά σιγά να δούμε το χρηματιστήριο, το οποίο έχασε σήμερα 5,67%. Αν μπορούμε να έχουμε τον κύριο Φίλιππο Κολιδά, βεβαίως είναι μια πτώση η οποία γυρίζει το δείκτη σε 751 μονάδες, μια πτώση με επίκεντρο τις τράπεζες. Το κούρεμα είναι πιο μεγάλο σε σχέση με το αρχικό επίπεδο, αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Ίσως είναι και η επιφύλαξη την οποία εξέφρασαν όλοι οι διεθνείς οίκοι ανεξαιρέτως όσον αφορά τη δυνατότητα εφαρμογής αποτελεσματικά του μνημονίου. Βεβαίως, από τη μία πλευρά πλέον είμαστε τουλάχιστον προς το παρόν διασωθέντες, βεβαίως έχουμε εξασφαλίσει χρηματοδοτήσεις. Από την άλλη πλευρά όμως θα πρέπει να πετύχουμε προϋποθέσεις για να φτάσουμε στο στόχο μας, δηλαδή να έχουμε ένα ελεγχόμενο ΑΕΠ το οποίο θα είναι το 2020 το 120%. Και αυτό απαιτεί ρυθμούς ανάπτυξης. Απαιτεί ρυθμούς ανάπτυξης, μέσο ρυθμό ανάπτυξης 2,2% μέχρι το 2020. Αυτό λοιπόν οι αγορές ξέρουν ότι δεν είναι τόσο εύκολο να γίνει από μια Ελλάδα η οποία πραγματικά έχει πελαγοδρομήσει την οικονομία τα τελευταία χρόνια, ιδίως μετά το 2009, και από τη στιγμή που δεν διατυπώνεται αυτή τη στιγμή πέραν αυτού του μνημονίου, πέραν αυτής της δανειακής σύμβασης, ένα πιο πλήρες σχέδιο ανασυγκρότησης ελληνικής οικονομίας, αν και εκεί μπορεί να έχουμε διάφορες εξελίξεις στην πορεία των επομένων ημερών που θα έχουν να κάνουν με ένα μίνι σχέδιο Marshall. Πάμε όμως τώρα να συνομιλήσουμε με τον κύριο Φίλιππο Κολιδά, σύμβουλο επενδύσεων της Πρίλημα ΓΠΗ. Κύριε Κολιδά, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Τι γίνεται κύριε Κολιδά, σήμερα η αγορά χάλασε πάρα πολύ, μεγάλη πτώση, πάλι πίσω σε 750 μονάδες. Ήταν μια πολύ κακή μέρα σήμερα, η οποία ουσιαστικά είναι συνέχεια της χθεσινής πτωτικής ημέρας. Ενισχύθηκε και με την υποβάθμιση που είχαμε από τη Fitch, παρόλο που πιστεύω ότι όλα αυτά ήταν γνωστά από την αρχή, βάρινε περισσότερη ψυχολογία. Μάλιστα. Ο αντικειμενικός λόγος τώρα έχει να κάνει με τι? Έχει να κάνει με το μεγαλύτερο haircut, έχει να κάνει με το γεγονός ότι πουλιέται το νέο και ότι από εδώ και πέρα ξεκινάνε επιφυλάξεις για το πού μπορεί τελικά η οικονομία η ελληνική να επιτύχει τους στόχους του νέου μνημονίου? Νομίζω ότι, και επειδή σας άκουγα και νωρίτερα, νομίζω ότι το πρόβλημα στην Ελλάδα είναι το θέμα της εφαρμογής αυτών που συμφωνούμε. Και δικαίως πιστεύω ότι στο εξωτερικό υπάρχουν σοβαρές επιφυλάξεις κατά πόσο θα μπορέσουμε να κινηθούμε σε αυτά που έχουμε συμφωνήσει. Τώρα, όσον αφορά το PSI, το οποίο είναι το κυρίαρχο θέμα όσον αφορά τις ελληνικές τράπεζες, οπωσδήποτε το κούρεμα, το αυξημένο παίζει κάποιο ρόλο. Δεν νομίζω ότι είναι όμως ο κύριος λόγος τον οποίο πέφτουμε αυτές τις 2 μέρες. Νομίζω ότι το γεγονός στο κλείσιμο της συμφωνίας του PSI παίχθηκε και τελείωσε ο ανωδικός κύκλος αυτού του 1 μηνός. Χρειαζόμαστε κάτι καινούριο, κάτι ελπιδοφόρο για να μπορέσει κάποιος να πατήσει γερά και να πει ότι από αυτά τα επίπεδα που μιλάμε τώρα, ίσως λιγάκι πιο κάτω,
να ξεκινήσουμε ένα νέο ανωδικό κύκλο. Πότε εκτιμάτε, κύριε Κολδά, ότι θα δούμε εισρωές κεφαλαίων? Θα αργήσουμε πολύ, πιστεύω. Δεν νομίζω ότι θα δούμε σύντομα. Ή ας το θέσω διαφορετικά. Πολύ μεγάλη σημασία θα έχουν οι αυξήσεις κεφαλαίου των τραπεζών. Θέλω να δω καταρχήν φυσικά τι κεφάλαια θα χρειαστεί κάθε τράπεζα. Θέλω να δω ποιοι θα είναι οι ανάδοχοι και αν οι ανάδοχοι θα είναι οι γνωστοί οι οποίοι τόσα χρόνια αναλαμβάνουν τις αυξήσεις κεφαλαίου των ελληνικών τραπεζών, γιατί και αυτό είναι αμφισβητείται σε αυτή τη φάση. Και οπωσδήποτε εκεί για μένα θα παιχθεί το μεγάλο στοίχημα για κάποιον επενδυτή ο οποίος θέλει αφενός να φέρει καινούριο χρήμα στην αγορά, το οποίο είναι πάρα πολύ δύσκολο βέβαια, και κατά πόσο θα έρθουν καινούρια χρήματα από το εξωτερικό. Τα μηνύματα όπως φαίνονται αυτή τη στιγμή δεν φαίνονται τόσο καλά. Αυτή είναι η αλήθεια. Πάντως αυτό που βλέπουμε είναι ότι εκεί που οι τράπεζες γυρίζουν και πέφτουν, αντίστοιχα και οι υπόλοιπες εναλλακτικές καλές μετοχές εταιριών που εν πάση περιπτώσει έχουν εξωστρέφεια, έχουν μια κεφαλαιακή δομή, έχουν μια προοπτική και προτείνονται, βλέπουμε ότι και αυτές υποχωρούν, έτσι. Ναι. Η Ελλάδα, πληρώνουμε την έλλειψη εμπιστοσύνης σε αυτή τη φάση. Κύριε Μποσμπορέλη, κανείς δεν πιστεύει μέχρι να δει κάποια πράξη. Και βάζω και τον εαυτό μου μέσα. Ακούμε για αποκρατικοποίηση, ακούμε για ενδιαφέρον, ακούμε για πωλήσεις πακέτων, για συγκρότηση επιτροπών, για συγκρότηση ομάδας η οποία προωθεί. Εντάξει, έχουμε χορτάσει από αυτά. Χρειαζόμαστε κάτι χειροπιαστό, χρειαζόμαστε κάτι, έστω και αν δεν το υποδεχθεί η αγορά απολύτως, χρειαζόμαστε κάτι χειροπιαστό, χρειαζόμαστε πράξεις από εδώ και μπρος. Και εάν δεν υπάρξει κάτι τέτοιο, νομίζω ότι δεν μπορούμε να περιμένουμε τίποτα το καλύτερο.